Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα συνεχίσουμε από εκεί που είχαμε σταματήσει, όπου δημιουργούμε μια εφαρμογή για Android, ένα σημειωματάριο. Την έχουμε ονομάσει την εφαρμογή μας Top Note και πάμε να δούμε τον κώδικά μας. Για αρχή στο main XML έχουμε, όπως βλέπετε, δημιουργήσει πάνω αριστερά το σήμα μας. Δεξιά, εκεί όπου θα πατάμε για να δημιουργήσουμε μια νέα σημείωση, και εδώ κάτω μια λίστα με τις σημειώσεις μας. Πάμε να δούμε όταν θα πατάμε σε μια νέα σημείωση, on click, τι θα γίνεται. Εδώ έχουμε βάλει ένα intent open που θα ανοίγει το text editor activity, που θα δούμε στη συνέχεια ο text editor τι έχουμε μέσα. Εδώ στη λίστα μας πάμε να δούμε στον bind custom view τι έχουμε δημιουργήσει. Τρία text view, όπως είχαμε ένα title, ένα date και ένα text για τις σημειώσεις μας. Το τίτλο της σημείωσης, την ημερομηνία που φτιάχτηκε και το κείμενο που θα έχει μέσα. Μετά έχουμε προσθέσει έναν κώδικα στο add source και από κάτω έχουμε δημιουργήσει ένα intent informations, όπου θα προσθέσουμε αυτά τα κλειδιά, το title, το date και το text. Και όλο αυτό μετά θα έχουμε save screen στο text show activity, που θα δούμε και στη συνέχεια το text show τι έχει μέσα. Πάμε εδώ στο event, ώστε να δούμε στο on create τι γίνεται όταν δημιουργούμε αυτή τη σημείωση. Έχουμε βάλει το μαύρο χρώμα για το state bar και από κάτω τους δύο κώδικες που έχουμε, και στο start τότε αν ανοίγει η σημείωση βλέπουμε ότι έχουμε ένα if then με δύο κλειδιά, και από κάτω έχουμε στο set custom view data βάλει το list και το list view που είναι αυτό που έχουμε ονομάσει εμείς. Πάμε τώρα να δούμε το text editor. Εδώ που είχαμε δει και στο προηγούμενο βίντεο ότι μπορούμε να γράψουμε έναν τίτλο, ένα κείμενο και να κάνουμε save. Αυτή είναι μια σημείωση που μπορούμε να δημιουργήσουμε εμείς. Όταν πατάμε save στον click, βλέπουμε ότι και εδώ έχουμε βάλει ένα if, then και από κάτω τα κλειδιά με τους τύπους title, text και date, το οποίο είναι κάθε σημείωση. Έχουμε βάλει ένα calendar για το format, το πώς θα είναι το date. Και πάμε να δούμε τώρα στο text show. Εδώ έχουμε μία λίστα με τις σημειώσεις μας για το πώς θα φαίνονται όταν αυτές έχουν δημιουργηθεί. Εδώ στο create που έχουμε φτιάξει έχουμε τρία text view, στα οποία έχουμε βάλει τα κλειδιά, το activity title, text και date, το οποίο είναι η σημείωση. Και πάμε τώρα να τρέξουμε την εφαρμογή μας. Πατάμε άνοιγμα και εδώ βλέπουμε ότι είναι η αρχική μας. Πάνω αριστερά το σήμα μας, δεξιά εκεί που προσθέτουμε μια νέα σημείωση. Εδώ κάτω δεν έχουμε κάποια σημείωση, πάμε να δημιουργήσουμε μία. Θα δημιουργήσουμε για παράδειγμα ένα pin μιας κάρτας. Save, και βλέπετε ότι φαίνεται εδώ το pin με την ημερομηνία το οποίο φτιάχτηκε από κάτω. Και αν πατήσουμε πάνω στο Β, θα εμφανιστεί και το pin που έχουμε βάλει, το 1, 2, 3, 4. Εδώ δεξιά, αν πατήσουμε το σηματάκι με το κάδο, το delete θα σβηστεί. Πάμε να δημιουργήσουμε ένα άλλο. Κάνουμε save. Και πάμε να κλείσουμε την εφαρμογή μας και να την ξανανοίξουμε για να δούμε αν θα μας εμφανιστεί αυτή η σημείωση. Βλέπετε ότι και να την ξανανοίξουμε την εφαρμογή,
υπάρχει ακόμα η σημείωση μέσα που είχαμε δημιουργήσει. Αυτά από εμένα. Καλή συνέχεια.